Καλημέρα. Добро утро. Ένα τηλεγράφημα. Я не понимаю. Ένα τηλεγράφημα από το εξωτερικό. Я не понимаю. Υπάρχει κανείς που να μιλάει ελληνικά σε αυτό το σπίτι? Μαρούσκα, qui est la porte? Άιντε. Ένα τηλεγράφημα από το εξωτερικό για την κυρία Φλόρα Μπαρμπαρίτσα. Πολλά μπράβο στα ΕΛΤΑ να πεις, Χρυσό μου, που παίρνουν άτομα με ειδικές ανάγκες. Τι θα γίνει με το τηλεγράφημα της κυρίας Μπαρμπαρίτσα? Δεν μπορεί να το παραλάβει, την έχουμε στο άσυλο ανιάτων, ανάπηρη και με άνοια. Θα το πάρω εγώ. Μαρούσκα, υπόγραψε, Χρυσό μου. Και μη δώσεις πάλι το τηλέφωνο μας στο παιδί. Да. Φλωράκι, έρχομαι Ελλάδα σε μία εβδομάδα. Μένιος.